Συνεχίζοντας τη διδακτική προσέγγιση για την άσκηση του καθίσματος, αλλιώς γνωστό και ως squat, μετά τις ασκήσεις στο reformer, παίρνουμε ένα EVA foam roll, είναι ένας ρολός αφρόδης από υλικό EVA και το στηρίζουμε στον τοίχο και λίγο πάνω από τη μέση το ασκούμε. Σε μία πιθανή πρόοδο, συνεχίζουμε την ίδια άσκηση με μία μπάλα ισορροπίας. Πάλι σταθερό σημείο τείχος και η μπάλα ακριβώς στην προσφυγική μοίρα της ποδηλικής στήλης. Οι θέσεις των χεριών μπορεί να είναι διαφορετικές.